in the city, back of my neck getting dirt and gritty. Bend down, isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk harder than a match here. But at night it's a different world. Go out and find a girl. Come on and dance all night. Επιτέλους, καλοκαίρι. Ένα καλοκαίρι με πολύχρωμες απολαύσεις, επανακτηνημένες αξίες, αισθησιακές περιπλανήσεις και διακοπές χωρίς όρια. Cool town, meeting in the city, dressed so fine and looking so pretty. Cool cat, looking for a kitty, gonna look in every corner of the city. Till I'm wheezing like a bus stop, running up the stairs, gonna meet you on the rooftop. But at night it's a different world. Go out and find a girl. Come on and dance all night. Just like the heat, it'll be alright. And babe, don't you know it's a pity the days can't be like the nights in the summer, in the city, in the summer, in the city. Κανένα μνημόνιο και καμία Μέρκελ δεν θα μπορέσουν να μας στερήσουν το δικαίωμα για διακοπές, έστω και λίγες ημέρες. Γι' αυτό και εμείς ταξιδέψαμε σε όλη την Ελλάδα και σας προτείνουμε προορισμούς ιδανικούς για μικρές ή μεγαλύτερες αποδράσεις. Προορισμούς οικονομικούς, μοναδικούς, μαγευτικούς. Isn't it a pity? Doesn't seem to be a shadow in the city. All around, people looking half dead, walking on the sidewalk harder than a match head. But now it's a different world. Go out and find a girl. Come on and dance all. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Βουνό και Θάλασσα. Καλώς ήρθατε στο όνειρο που μαζί θα κάνουμε πραγματικότητα. Η καθημερινότητα δεν διαφέρει από τον ιστό της αράγνης που εχμαλωτίζει ζωές, στην προσπάθειά μας να αποκτήσουμε ό,τι δεν έχουμε. Η ευτυχία όμως τις περισσότερες φορές είναι πλάι μας, αρκεί να πλώσουμε το χέρι για να τη ζήσουμε. Η πρώτη μας πρόταση για ευτυχισμένες διακοπές αφορά ένα νησί που οι υποχρεώσεις του είναι τόσες πολλές που μεταμορφώνει τη ζωή σε παραμύθι. Το όνομά του, Άνδρος. Η Άνδρος, το στολίδι των Κυκλάδων. Το όνομά της το οφείλει στον Άνδρο ή Αντρέα, γιο του Ευρύμαχου ή του Ινίου, γιου του θεού Απόλλωνα. Οι πρώτοι κάτοικοι της Άνδρου ήταν οι Κάρες και ακολούθησαν Φοίνικες, Κρήτες, Πελασγοί, Ήωνες. Η Άνδρος είναι ένα νησί γιορτή, τραγούδι, μη ανταλλάξιμη γιατί είναι ένας τόπος αφιερωμένος στο θεό Διόνυσο. Γιατί είναι ένα νησί που μπορούμε να περπατήσουμε σε καταπράσινα τοπία και να αφαιθούμε σε παραλίες που το φως σμίγει με το κύμα, σε παραλίες που ξαφνιάζουν, σαγηνεύουν, κατακτούν. Η Άνδρος είναι ένας προορισμός προσιτός, με ανεπτυγμένη τουριστική υποδομή και με τιμές φιλικές για κάθε βαλάτιο. Άνδρος σημαίνει παρθένα φύση, αυθεντικοί άνθρωποι, ευωδιές και γεύσεις ξεχασμένες, χρώματα εμπνευσμένα από την παλέτα της φύσης. Το Σωματείο Ενοικιαζομένων και Διαμερισμάτων Χώρας, η Αγία Θαλασσινή, σας προσκαλεί αυτό το καλοκαίρι στην Άνδρο για διακοπές που αντανακλούν την πιο αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Στην Άνδρο που παρασύρει τον επισκέπτη στη δική της μοναδική γοητεία. Γιατί η Άνδρος, τυλιγμένη στο θεϊκό φως του θεού Διονύσου, είναι η ενσάρκωση ονείρου και ιδανικός προορισμός αξέχαστων διακοπών. Ω φύσης εξού πάντα, εν σύ πάντα, εις σε πάντα. Ιδανικοί προορισμοί για διακοπές είναι οι τόποι που συνδυάζουν βουνό και θάλασσα και μας περιμένουν να πλημμυρίσουν οι γονικές ανατάσεις τις ρογμές της καρδιάς μας. Ο προορισμός που ανεπιφύλακτα σας προτείνουμε είναι ένας επίγειος παράδεισος στην Κορινθία που μας περιμένει να τον εξερευνήσουμε. Το όνομά του, Ευρωστήνη. Ας την επισκεφτούμε.
Την φύση λάτρευαν οι Έλληνες μέσα στο πρόσωπο της μεγάλης μητέρας θεάς, της Γαίας, που είναι παρούσα σε πηγές, φιλοσιές, ποτάμια, στα τρυφερά αρώματα και στα χρωματιστά θαύματα, γιατί η φύση έχει το άρωμα του απόλυτου πάθους που εκφράζουν δριάδες, οριάδες, νύμφες των πηγών και λιμώνων, αμαδριάδες και νεράιδες των λουλουδιών και των θάμνων που ονομάζονται ναπέες. Όλο το σκηνικό της φύσης υπάρχει στον τόπο που έχει το όνομα Ευρωστήνη και είναι ο τόπος όπου ανακαλύπτεις πτυχές του εαυτού σου που δεν ήξερες ότι υπάρχουν, όπου ανακαλύπτεις ξεχασμένες αισθήσεις, γιατί η Ευρωστήνη είναι παράφορη, υπερβολική, ρομαντική, μοναδική. Η μαγεία της φύσης, η αγνότητα του τοπίου, σε συνδυασμό με την παράδοση και τη μοναδικότητα του αγνού περιβάλλοντος, αναπτύσσεται στο Δήμο Ευρωστήνης, που βρίσκεται στο νότιο άκρο του νομού Κορινθίας και έχει το μεγάλο πλεονέκτημα να απέχει μόνο 140 χιλιόμετρα από την Αθήνα και 70 χιλιόμετρα από την Πάτρα. Αυτό σημαίνει ότι είναι η ιδανική επιλογή για όσους αγαπούν το βουνό ή τη θάλασσα. Μια πόλη με τόσες πολλές αποχρώσεις που υποκύπτεις στη δίνη της γοητείας της. Ευρωστήνη, Ζάχολη. Η Ευρωστήνη, Ζάχολη, υπήρξε η πρωτεύουσα του τέως Δήμου Ευρωστήνης και χαρακτηριζόταν ως η Μητρόπολη της Δυτικής Κορινθίας. Σύμφωνα με τουρκικό κατάστοιχο, προϋφίσταται του έτους 1500. Το δεκάστρο της, ονομαστικά, μνημονεύεται ότι κατέπεσε με το μεγάλο σεισμό του 1402. Η σημερινή Ζάχολη, κατά την επικρατέστερη άποψη, ταυτίζεται με τη Φελόη, η οποία κατά την περιγραφή του Παυσανία αφθόνο καταρρείται το ύδατι και απέχει 40 στάδια από την αρχαία Αίγυρα. Έχει υψόμετρο 700 μέτρα και απέχει 14 χιλιόμετρα από το Δερβένι και 70 χιλιόμετρα από την Κόρινθο. Η Ζάχολη βρίσκεται βορειοδυτικά του όρους Χελιδωρέα, Μαύρο Όρος, ύψους 1759 μέτρων και ανατολικά του οροπεδίου Ευρωστήνης μέσα σε μία έφορη κοιλάδα. Είναι ένα από τα ωραιότερα ορεινά χωριά. Πλούσια και κάθε είδους βλάστηση καλύπτει ολόκληρη την περιοχή. Τα πλατάνια και οι καρυδιές στις όχθες των ρεμάτων, οι κερασιές, οι μιλιές, οι λωτιές, οι δαμασκηνιές και οι φουντουκές δίνουν ένα απαράμιλου κάλους τοπίο που παρουσιάζει κάθε εποχή και διαφορετική εικόνα. Τα πολλά και γάργαρα νερά που ξεχύνονται από τις εντυπωσιακές πέτρινες παραδοσιακές βρύσες ή κυλάνε στα αυλάκια και στα ρέματα προσφέρουν στον επισκέπτη ένα ανεπανάληπτο θέαμα. Τη Ζάχολη διασχίζει στο μέσο ο Ζαχολίτικος ποταμός, όπου σε ένα τμήμα του μήκους 600 μέτρων έχουν γίνει έργα ανάπλασης. Το ρέμα αυτό είναι ένας ιδηλιακός χώρος περιπάτου, όπου ο καθένας μπορεί να αισθανθεί το μεγαλείο της φύσης. Υπάρχει ένα νησί που όμοια με τις Σιρήνες αναστατώνει, συναρπάζει, κατακτά. Υπάρχει ένα νησί που μας ταξιδεύει σε μια διάσταση που όλα είναι πρωτόγνωρα, ηθικά, απρόσμενα. Κυρίες και κύριοι, σαλπάρουμε για τη Σαμοθράκη.
Σαμοθράκη, το νησί του φεγγαριού. Το νησί που το όνομά του προέρχεται από το αρχαιοελληνικό Σάμος, που σημαίνει υψηλή, και αυτό γιατί το βουνό Σάος έχει υψόμετρο 1611 μέτρα και που οι ντόπιοι ονομάζουν φεγγάρι, γιατί είναι τόσο ψηλό που κρύβει το φεγγάρι. Η ομορφιά της Σαμοθράκης είναι διάφανη, γιατί σε κάθε βήμα συναντάς πλατάνια, κέδρους, καταράχτες και μικρές λίμνες. Σε κάθε ανάσα ανακαλύπτεις υπέροχες παραλίες, γιατί η Σαμοθράκη διαθέτει 35 χιλιόμετρα παραλίες. Ο επισκέπτης είναι βέβαιο ότι θα ζήσει μοναδικές εμπειρίες, όπως τα αρχαία τείχη στην Παλαιόπολη, όπως την ανάμνηση των μεγάλων γιορτών, αφιερωμένων στους μεγάλους θεούς, τα καβέιρα. Και φυσικά όλοι γνωρίζουμε το μοναδικό άγαλμα της νίκης που σήμερα υπάρχει στα Μουσεία των Ευρωπαίων Αρχαιοκάπηλων. Σαμοθράκη, ένα νησί που σε ταξιδεύει στο παρελθόν, στο παρόν και στην αιωνιότητα. Ευρωστήνη, τόπος διάφανος, τρυφερός, απρόβλεπτος. Και ο ξενώνας Ευρωστήνη είναι η υπόσχεση του καινούριου, μια χαρά σε όλες τις εποχές του χρόνου. Ξενώνας Ευρωστήνη, ένας επίγειος παράδεισος που μας περιμένει με φως αλκιονίδας ημέρας. Το Σωματείο Διοκτητών και Νοικιαζομένων Δωματίων, το Φεγγάρι, σας προσκαλεί αυτό το καλοκαίρι στο πανέμορφο νησί της Σαμοθράκης. Η Σαμοθράκη, εκτός από νησί που παραθέριζαν οι θεοί, είναι ο τέλειος προορισμός για αυτό το καλοκαίρι. Ο ιδανικός προορισμός για ένα μαγευτικό διήμερο είναι η Ευρωστήνη και το αρχοντικό της Ζάχολης είναι η απογείωση των αισθήσεων με γεύσεις βασισμένες σε τοπικές συνταγές και προϊόντα. Εστιατόριο αρχοντικό της Ζάχολης, αξέχαστη γαστρονομική εμπειρία. Το Σωματείο Ενοικιαζομένων Δωματίων Πηλίου σας καλωσορίζει αυτό το καλοκαίρι στο Πήλιο, στον απόλυτο συνδυασμό πράσινου και γαλάζιου, στον απόλυτο συνδυασμό βουνού και θάλασσας. Πήλιο, η χώρα των κεντάβρων. Ευχαριστώ τη φύση που δημιουργεί τα προϊόντα. Ευχάριστο, με φαντασία, οικολογική ευαισθησία και γεύσεις πρωτόγνωρες. Ευχάριστο, μας προσφέρει γεύσεις ξεχασμένες. Αναζητήστε τα. Το Σωματείο Ενοικιαζομένων Δωματίων και Διαμερισμάτων Χώρας η Αγία Θαλασσινή σας προσκαλεί αυτό το καλοκαίρι στην Άνδρο για διακοπές που αντανακλούν την πιο αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Στην Άνδρο που παρασύρει τον επισκέπτη στη δική της μοναδική γοητεία. Μενάλου γη είναι το περιβόλι της Αρκαδίας, γιατί υπάρχουν συγκεντρωμένα όλα τα επιλεγμένα προϊόντα που καρπίζει η περιοχή. Μενάλου γη στο Λεβίδι, το περιβόλι της Αρκαδίας. Η Ομοσπονδία Νοικιαζομένων Δωματίων Κεφαλονιάς σας προσκαλεί αυτό το καλοκαίρι στην Κεφαλονιά για διακοπές που ανταποκρίνονται σε όλες τις απαιτήσεις. Κεφαλονιά, το νησί
που μένει ανεξίτηλα στη μνήμη μας. Ένα στολίδι στην Αρκαδία είναι το Sunset, που προσφέρεται για δεξιώσεις, εκδηλώσεις, γάμους και συνέδρια. Χώρος που εντυπωσιάζει με την απλότητά του και την απέρριτη πολυτέλεια. Πολυχώρος Sunset. Αρκαδία. Παράφορη, υπερβολική, ρομαντική, αθώα και ένοχη. Στο νήσιο του Μέναλου και σε υψόμετρο 850 μέτρων καλωσορίζει τον επισκέπτη της ορεινής Αρκαδίας, το Λεβίδι. Αγκαλιασμένο στο ελατοδάσος και με τον καταπράσινο λόφο της αναλήψεως ανατολικά και τα βουνά Αρτεμισίου και Χελμού στο βάθος, αντικρίζει αιώνες χαμηλά το πρώτο και στη συνέχεια το δεύτερο ορχομένιο πεδίο που χάνονται μέχρι τους πρόποδες του Αρτεμισίου όρους. Τα δύο ορολόγια, το παλαιό και το καινούριο της Εκκλησίας των Αγίων Ταξιαρχών που δεσπόζουν στο λόφο, μένουν ανεξίτηλα στη μνήμη. Και έπειτα η μαγευτική λαβύρινθη της πόλης. Δρόμοι με ευωδιές και χρώματα, σοκάκια με πέτρα, ασβέστη, κεραμίδι, αγριολούλουδα. Σε κάθε βήμα η έκπληξη, σε κάθε στροφή σπίτια που αντιστέκονται στη φθορά του χρόνου και το κάθε ένα αφηγείται τη δική του ιστορία και όλα μαζί σε μαθαίνουν την ιστορία, τους θρύλους, τις παραδόσεις μιας πόλης που έχει τόσα να διηγηθεί. Αξιόλογο είναι το θέατρο του 3ου π.Χ. αιώνα που διατηρείται σε καλή κατάσταση και ήρθε στο φως από ανασκαφές της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής. Διατηρούνται θεμέλια σκηνικής κατασκευής, μέρος του κύλου με 13 σειρές χτιστά ειδόλια, τμήμα της Προεδρίας, 2 λίθινοι θρόνοι με ανάγλυφα και ανάλυμα της δεξιάς παρόδου. Όπως μαρτυρούν επιγραφές, το θέατρο φιλοξενούσε και αγώνες προς τιμήν του Θεού Διονύσου. Εδώ κοντά επίσης υπήρξε ξώανο της θεάς Άρτεμις, τοποθετημένο σε ένα μεγάλο κέντρο και για το λόγο αυτό η θεά ονομάστηκε Θεά Κεδρεάτης. Κοντά στον Ορχομενό υπάρχει και η πηγή του Πανός, ο τόπος που ο καλοσυνάτος Θεός ξεδιψούσε μαζί με τις νύμφες του δάσους και κοιμόταν τα μεσημέρια. Για το Θεό Πάνα, ο μεσημεριανός ύπνος ήταν απαραβίαστος. Και έτσι και τον ξύπναγε κάποιος βοσκός, φώναζε νευριασμένος τόσο δυνατά που από το όνομά του γεννήθηκε και η λέξη πανικός, γιατί αυτό προκαλούσε στο βέβυλο του μεσημεριανού του ύπνου. Και λίγο πιο πέρα η Μαντινία, ο τόπος που ο επισκέπτης του Λεβιδίου πρέπει να επισκεφθεί, γιατί όπως αναφέρει ο Παυσανίας, υπήρχαν εδώ ιερό των Διόσκουρων, της Δήμητρας και ναός της Θεάς Σύρας. Κοντά στο βωμό της Θεάς Σύρας είναι ο τάφος του γιου της Καλιστός Αρκάδα, που όλοι οι Αρκάδες οφείλουν το όνομά τους αυτόν. Και φυσικά θα επισκεφθούμε και το ναό της Αγίας Φωτεινής, που προκαλεί ποικίλα συναισθήματα με την εντυπωσιακή αρχιτεκτονική του. Οι γευστικές αποπλανήσεις πηγάζουν από την αυθονία μεσογειακών προϊόντων και εκπληκτικές συνταγές.
Πήλιο σημαίνει βουνό. Πήλιο σημαίνει θάλασσα. Πήλιο είναι η αναπάντεχη συμφωνία πράσινου και γαλάζιου, λουλουδιών και κοχυλιών. Vivir en el mundo con una ilusión es loca esperanza. Πήλιο, ο τόπος των αντιθέσεων, η χώρα των κεντάβρων, ο τόπος που είχαν επιλέξει οι Ολύμπιοι θεοί για τις θερινές διακοπές τους. Και όταν οι ίδιοι οι θεοί επέλεξαν το Πήλιο για καλοκαιρινή ξεκούραση, πώς οι απλοί θνητοί να μην γοητευτούν από το Πήλιο? Γιατί Πήλιο σημαίνει παρθένα δάση, ορεινά χωριά, πορφυρές παραλίες, μαγευτικές θαλασσοσπηλιές. Εκεί που συναντάς μια μιλιά, λίγο πιο πέρα απλώνονται κοχύλια και όλα μαζί φέρνουν μια παντεσία από πράσινο και γαλάζιο. Ten compasión, mi vida es tu vida, amor de los dos, tú me haces sufrir, ay lo pagarás. Η τουριστική υποδομή είναι τόσο ανεπτυγμένη που τα ενοικιαζόμενα δωμάτια προσφέρουν τιμές για όλα τα βαλάντια, με ιδανική εξυπηρέτηση και απέρριτη πολυτέλεια. Αυτό το καλοκαίρι λέμε ναι σε διακοπές στο Πήλιο. Λέμε ναι στα ενοικιαζόμενα δωμάτια, που στην πραγματικότητα είναι μικρές τουριστικές μονάδες, αλλά πιο φιλικές. Πήλιο, η χώρα των κεντάβρων, σας περιμένει. Amor de los dos, tú me haces sufrir, ay lo pagarás, tú no tienes perdón. Perdóname si te he ofendido, perdóname, ten compasión. Mi vida es tu vida, amor de los dos. Tú me haces sufrir, ay lo pagarás, tú no tienes. Κεφαλονιά, έφλεκτα τοπία, φιλοξενία μοναδική, επιλογές άπειρες. Πείτε ναι για διακοπές στην Κεφαλονιά, στο νησί με τη γοητεία του απρόβλεπτου. Ένα νησί με ενιγματικά χρώματα και σχήματα, με φεγγάρια γεμάτα επιθυμίες, με υποσχέσεις κρυμμένες σε μπλε νερά, ανθισμένες αγάπες να διασχίζουν τρυφερές παραλίες. Γιατί η Κεφαλονιά είναι ο τόπος που υπάρχει σε ορίζοντες απρόσμενους, αυθεντικούς και απογειωμένους. Στην νοτιοανατολική άκρη του νησιού η σκάλα προκαλεί, αναστατώνει και αποθεώνει, χωρίς αναστολές και προδιαγραφές. Το Αργοστόλι από το 1757 είναι η πρωτεύουσα της Κεφαλονιάς στα βιβλία γεωγραφίας. Για όποιον όμως την αντικρίζει, είναι ένα παραμύθι φωτεινό, χρωματιστό, ονειροπόλο. Είναι μια πόλη μετέωρη, απρόβλεπτη. Είναι η ίδια η καρδιά μας σε μια άλλη διάσταση.
γιατί μας μιλάει για ταξίδια και αποχωρισμούς, για αγάπες και πόθους, για αιώνες με προδομένες επιθυμίες. Παραφθορά του ονόματος του τυχοδιώκτη και καταπατητή Ροβέρδου Γιισκάρδου. Είναι το φισκάρδο που δεν εντυπωσιάζει απλά από την ένταση, τα χρώματα και τα σχήματα, αλλά αποπλανά, σαγηνεύει, κατακτά. Σπάνια έχω συναντήσει τόση ομορφιά συγκεντρωμένη σε ένα νησί, και η Κεφαλονιά μοιάζει ένα παραμύθι που σε δυσκολεύει να πιστέψεις ότι είναι αληθινό. Και εδώ η νύμφη Μελισσάνη είχε ερωτευτεί το Θεό Πάνα, που δεν ανταποκρίθηκε στην αγάπη της. Για να δραπετεύσει από τις τυχιωμένες σκέψεις, αυτοκτόνησε στη σπηλιά που έχει το όνομά της. Μια λιμνοσπηλιά που έχει σταλακτίτες, αγριοπερίστερα, άγρια βλάστηση και χρώματα που σαγηνεύουν. Το λιμνοσπήλαιο έχει μήκος 150 μέτρα, πλάτος 25 μέτρα και βάθος 36 μέτρα. Χρώματα, αντιθέσεις, σκιές, αποχρώσεις κυριαρχούν στα υδάτινα μονοπάτια που αναδύουν μια αυθεντική ομορφιά που εχμαλωτίζει τις αισθήσεις. Δεν υπάρχει θλίψη όταν τελειώνει ένα ταξίδι μαζί μας, γιατί κάθε τέλος συναντά μία αρχή που θα τη συνεχίσουμε την επόμενη Κυριακή. Γεια σας. Και μην ξεχνάτε, τις καλύτερες μέρες δεν τις ζήσαμε ακόμα.